Θα έρθεις κοντά μου. Δεν θα έρθεις κοντά μου. Πρόσεχε, έλα κάτσε να με. Ξέρεις, τώρα έπρεπε να καθαρίσω το σπίτι και ήθελα επ' ευκαιρία να σας πω ότι σας ευχαριστώ. Ας πούμε, το γεγονός ότι κάποιοι με επισκέπτονται κάπου είναι η μόνη ευκαιρία για να καθαρίσω λίγο το σπίτι μου, που σε καθάρισα το σπίτι. Είναι ο Τόμας Μουρ, ένας Άγγλος συγγραφέας του 15ου αιώνα, ο οποίος έγραψε ένα βιβλίο με τον τίτλο «Ουτοπία». Σε αυτό το βιβλίο πρωταγωνιστούσε ένας άνθρωπος με το όνομα Ούτοπος. Έκτισε μια πόλη διαφορετική από τις άλλες και την ονόμασε Ουτοπία από το όνομά του. Ούτοπος, Ουτοπία, ο Αλέξανδρος, Αλεξάνδρεια, Καίσαρας, Κεσάρια κτλ. Και εγώ ήθελα να σχεδιάσω και να οικοδομήσω μια διαφορετική πόλη. Και όταν την έκανα, την ονόμασα Ουτοπία. Μετά όμως προχώρησα και σχεδίασα και τη Νέα Γη, που είναι αυτή βεβαίως. Η Νέα Γη. Οπότε την ονομάζω και αυτήν Ουτοπία πλέον, ακριβώς πάλι γιατί σχεδιαστής είναι ο Ούτοπος. Αν δεν έχεις κάποιον πίσω σου να σε στηρίξει όταν είσαι ανώνυμος, φτωχός, ασήμαντος, κανείς δεν νοιάζεται ούτε για το ταλέντο σου, ούτε για τη σκέψη σου, ούτε για τίποτα. Εγώ είμαι υπέρ μιας άλλης ζωής. Οι άνθρωποι θέλουν να παράγουν, να σηκωθούν το πρωί, να κολυμπήσουν, να περπατήσουν, να πάνε στα ζώα, να ταΐσουν τα ζώα, θα πιούν γάλα, να τα φροντίσουν όλοι εξίσου, να τα ταΐσουν, να τα βοσκήσουν, να τα αρμέξουν, να ξέρουν όλοι από αυτά. Τέτοια ζωή θέλω εγώ για τους ανθρώπους. Όχι κάτσε στις πυραρίες, παίρνουν λεφτά από τον μπαμπά και κάποιοι μαλάκες να τα μαζεύουν. Αυτά δεν είναι σωστά πράγματα, είναι παρασιτικές καταστάσεις. Στόχος μου να δώσω τροφή, εργασία, στέγη, ένδυση, υπόδειξη, υγεία, ασφάλεια, ευτυχία και έρωτα για όλους τους ανθρώπους στη γη, όχι μόνο για τους Κυπρίους ή τους Έλληνες. Εγώ αισθάνομαι ότι οφείλω να υπηρετήσω όλους τους ανθρώπους στον πλανήτη. Με ενδιαφέρει το τι γίνεται αλλού. Δίνω κάποια λεφτά κάπου για πεινασμένους ανθρώπους που δεν έχουν να φάνε, ας πούμε. Αυτό κάνω κάθε μήνα με τραπεζική εντολή, ας πούμε, δίνω 85 ευρώ κάθε μήνα για τις UNICEF. Φεύγουν από το λογαριασμό μου και πάνε στο λογαριασμό της UNICEF. Έχετε κάποιον εισόδημα? Και έχω λίγο τις ελιές, παίρνω κάτι από τις ελιές, αν και είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Παράλληλα έχω φτιάξει και 4-5 σπιτάκια παράνομα μέσα, τουρκικό-κυπριακή είναι αυτή η γη. Αμάν, την ωραία μουσική. Βασικά για να καταλάβεις, από Ελλάδα, ο Μάνος Χατζηδάκης μου αρέσει πάρα πολύ, ο Θοδωράκης οπωσδήποτε. Όλοι υποκλίνομαι, λέω, σε αυτούς που έχουν φτιάξει έστω και ένα ωραίο τραγούδι, γιατί εγώ δεν έχω φτιάξει τίποτε από αυτά. Η τεχνολογία, αυτά με το κομπιούτερ, για μένα, έκανα κάτι μαθήματα προπέρσι κομπιούτερ. Ήθελα να δω πώς είναι το πράγμα, αλλά να κάθεται ο άνθρωπος με τις ώρες μπροστά σε αυτό το πράγμα που για μένα εγώ δεν το αντέχω. Εκπέμπει μια μυρωδιά και που εγώ δεν την αντέχω. Νιώθω με μιας ότι λειτουργείς βάρος της υγείας μου. Η ομορφιά της ζωής βρίσκεται στην εναλλαγή. Εναλλαγή του φαγητού που τρώμε, εναλλαγή της δουλειάς που κάνουμε, του μέρους που μένουμε, του ερωτικού μας συντρόφου. Αυτά είναι η ομορφιά της ζωής. Η γυναίκα μου πρώτη μου λέει το σίγμα, το τελικό σίγμα το έγραφα με έναν τρόπο που φαινόταν σαν κόμμα. Και μου λέει αυτό φαίνεται σαν κόμμα, άλλαξε το. Και το άλλαξα. Ναι. Εντάξει, άκουσα κάποια στην αρχή μια περίοδο, χρησιμοποιούσα σκληρές οδοντόβουρτσες. Και αυτή μου είπε, δοκίμασε αυτή. Πέτυχε και αυτό, ναι.
Είμαι πολύ καλός. Ξέρω να χειρίζομαι το ανθρώπινο σώμα όσο κανείς. Και νομίζω δείχνει, ούτε χάπι να πάρω. Μια περίοδο όλοι οι σύλλογοι με παρακαλούσαν να πάω μαζί τους. Πήγα στον Ηρακλή. Μετά εγώ ήμουν στην κατάσταση που ήμουν και έκανα αυτό που ήμουν με τον δικό μου τρόπο, ας πούμε. Δεν με προπονούσε κανένας σύλλογος. Μετά από αυτό που έκανα με πήραν σε ένα σύλλογο, με πεθάνανε στις προπονήσεις, πήγαινα από το κακό στο χειρότερο. Δεν ήμουν πάλι από αυτούς που ήρθαν να πάρουν χάπια για να αυξήσουν την απόδοσή τους, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος για έναν που θέλει να κάνει κάτι στον χώρο του αθλητισμού. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος από τα φάρμακα και τα αναβολικά και το ντοπάρισμα, για να είμαστε ειλικρινείς. Αν βασιστεί κανείς στις φυσικές του δυνάμεις, δεν κάνει τίποτα. Αυτή η μπουκάλα το κρασί είναι εδώ 2 χρόνια μάλλον. Κάποιες νύχτες μπορεί να πιω μια γουλιά. Αχ ρε παιδιά, με κάνει πρώτη συνάντηση που με κάλεσαν κάτι παιδιά στο θύρα 9 ψυχιατρίου της Ομόνοιας. Που λες. Και με ρώτησα για το χασίσι και τους είπα αυτό. Αλλά θα αφήσω τη μαριχουάνα, ξέρω εγώ, μόνο αν κάποιος είναι ανάπηρος. Δεν μπορεί να τρέξει, δεν μπορεί να περπατήσει, δεν μπορεί να κολυμπήσει. Και τότε άρχισαν μόνο μια να φωνάζουν όλοι. Είμαστε ανάπηροι. Κατάλαβες, τους είπα θα το αφήσω τους ανάπηρα. Άμα δεν μπορεί να κινηθεί ο άνθρωπος, θα δυσκολεύεται να φάει, να κοιμηθεί. Πρέπει να του δώσεις κάποιο υποκατάσταση με της κίνησης. Κανένα φάρμακο ή κανένα χασίς, κανένα τσιγάρο, να μπορέσει να αντέξει μέχρι να σάσει, ξέρω αν μπορεί να ξαναπερπατήσει. Μόνο κανένα τον θέατρο θα δω. Σπάνια, μια από είχα μια φαγούρα, να μιλήσω και γι' αυτό. Είχα 2 φαγούρα εδώ στις Αματσκάλες στον ποδιό. Και από εκείνη την περίοδο, ποτέ όσο και αν κάνει κρυό, δεν φέρνω τα πόδια μου έτσι να τα φέρω. Ή όταν ξαπλώνω να κοιμηθώ, δεν κολλώ τα πόδια μου. Προσέχω, εντάξει, μπορεί να κρυώνω, ξέρω εγώ, δεν πρέπει να μαζεύομαι έτσι. Τα έχω ανοιχτά να αερίζεται καλά, οπότε το ξεπέρασα. Κάτι μικροπροβλήματα τα αντιμετωπίζω. Όποτε ξαπλώσω, είτε μετά το μεσημεριανό μου, είτε το βράδυ, όποτε ξαπλώσω, η πρώτη μου δουλειά είναι να φέρω πίσω, ας πούμε στο πέος μου, να φέρω πίσω το πετσάκι ώστε να ξεσκεπαστεί το πέος, ας πούμε, για να αερίζεται, για να μην έχει χνισμό και μύκητες. Αυτό είναι κάτι που δεν έτυχε να το πω. Πρώτη μου δουλειά που να ξαπλώσω είναι να πιάω το πετσάκι, ας πούμε, να το φέρω πίσω, ή αν έχω και κάτι σκέψη ώστε να έρθει και σε στήθη, ας πούμε, και μεγαλώσει ακόμα λίγο, αυτό θα αεριστεί περισσότερο ή θα στεγνώσει περισσότερο, θα είναι πολύ καλή υγιεινή συνήθεια. Ούτε έτσι να τα καταπίνετε, αν σας έρχονται ρέχες, μην τις καταπίνετε, φτύνετε τες. Και ο κόλος, και καλή συνήθεια που είναι, πρωτού πάω στην τουαλέτα, εγώ βάζω λάδι στον κόλο, το γράφω και στα φυλάρια που ήταν στον κόλο. Ο κόλος θέλει πάντα λάδι. Είτε χρησιμοποιείται και σαν ερωτικό εργαλείο, είτε όχι, ο κόλος θέλει πάντα λάδι. Και ιδίως αν υπάρχει φαγούρα στον κόλο, λεμονόλαδο στο μπαλάμι και στο δάχτυλο και μετά στον κόλο, ως εκεί που σε ρεθίζει. Εντάξει, γιατί είναι και αυτό σημαντικό, είναι καλό να το ξέρουν κάποιοι άνθρωποι. Μας γράφει η κάμερα. Αλλά βασικά στο βάθος όλοι το ίδιο θέλουμε. Θέλουμε να είμαστε καλά, να μην γεράσουμε γρήγορα, ακόμα να μην πεθάνουμε καθόλου, να αγαπήσουμε, να αγαπηθούμε, να μας προσέχουν, να μας μιλούν γλυκά, να είναι καλοί άνθρωποι μαζί μας. Αυτό δεν θέλουμε όλοι. Τα σενάρια είναι 2. Ή θα φέρει ο Θεός τα μηχανήματά Του και θα την ισοπεδώσει αυτή τη γη, παρά που το θεωρώ δύσκολο, μου φαίνεται το απίθανο σενάριο αυτό. Το πιθανότερο για μένα είναι να φέρει μία νέα γη, να τη βάλει στη θέση της παλιάς και να πάρει αυτή τη νέα γη, την παλιά γη, στο γκαράζ του, στο συνεργείο του, προς επιδιόρθωση, για να την παραδώσει ύστερα από κάποιες χιλιάδες χρόνια σε κάποιο άλλο ανθρώπινο γένος, σε κάποιο άλλο σημείο του γαλαξία.